Καλημέρα, είναι 1η Μαΐου του 2012. Μετά από 40 περίπου μέρες θα δούμε την πρόοδο στο κτήμα με τις αχλαδιές. Το προηγούμενο βίντεο ήταν 25 Μαρτίου αν θυμάμαι καλά, 26. Οπότε είναι αρκετά ενδεικτική η πρόοδος που θα δείτε τώρα στα δέντρα, τον οποίον έχει αλλάξει τόσο και το φύλλωμα όσο και η όψη αρκετά. Έχουμε αρκετούς πλάγιους κλόνους οι οποίοι έχουν βγει από τον κεντρικό κορμό στα σημεία που είχαμε χαράξει. Εδώ βλέπετε τις χαραγματιές και τους κλόνους εδώ μέσα, εδώ κάτω. Μας βοηθήσανε αρκετά οι χαράξεις αυτές να πάρουμε πολλούς πλάγιους κλόνους, τους οποίους αργότερα θα δούμε ποιους θα χρησιμοποιήσουμε και ποιους όχι. Εδώ βλέπουμε μία τεχνική με τα μανταλάκια, η οποία βοηθάει στο να λυγίσουμε τους πλάγιους οριζόντιους, αυτούς ειδικά που είναι αρκετά λέμαργοι προς τα πάνω, είτε με τα μανταλάκια με αυτόν τον τρόπο, είτε βάζοντας εδώ στην άκρη. Εδώ θα δείτε τώρα ένα μανταλάκι το οποίο θα λυγίσει τον κλόνο. Εδώ δεν το λυγίζει αρκετά, οπότε αναγκαστικά θα πάμε στον κορμό, το βάλουμε εδώ και θα πιάσει εδώ μέσα και βλέπετε πως οριζοντιώνεται ωραία ο πλάγιος. Μπορούμε να βάλουμε άλλο ένα. Βέβαια θα κάνετε ένα καλό τζίρο στο μαγαζί με τα είδη καθαριότητας, αλλά σίγουρα μελλοντικά θα πάρετε ένα δέντρο με πολλούς πλάγιους οριζοντιωμένους, έτοιμους για καρποφορία. Ψηλά έχει γίνει προσδιορισμός της κορυφής, καθαρίζοντας εδώ πάνω που σας δείχνω 3-4 βλαστούς οι οποίοι ανταγωνιζόντουσαν την κορυφή, και αφήνοντας τον κύριο κορμό βλαστό να πάρει όλη τη λεμαργία προς τα πάνω, να μεγαλώσει το δέντρο και να ηρεμήσει προς τα κάτω. Προσπαθούμε να έχουμε όσο γίνεται πιο ήρεμους βλαστούς. Η κρυσταλλιά είναι αρκετά λέμαργη, οπότε μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή πάρα πολύ να μπορέσουμε να κρατήσουμε την ηρεμία όσο γίνεται περισσότερο. Σε αυτό εδώ το δέντρο δεν έχουμε βάλει καθόλου μανταλάκια, θα δείτε τώρα πως θα γίνει η δουλειά. Ένα θα βάλουμε εδώ, ένα θα βάλουμε εδώ, είναι λίγο δύσκολο με το ένα χέρι τώρα να κάνεις τις δουλειές. Εδώ να δούμε αν θα μπορέσει να το πιάσει, να το λυγίσει, το λυγίσει ωραία. Είναι μια ωραία δουλειά η οποία αλλάζει τη μορφή του δέντρου. Βέβαια θα ξαναπερπατήσετε τα δέντρα σας εάν επιλέξετε να τα δουλέψετε με αυτόν τον τρόπο αργότερα, για να βγάλετε το μανταλάκι αυτό εδώ που κρέμεται τώρα εδώ στο πιο έξω φύλλο, ώστε να έρθει πιο οριζόντιο. Βλέπετε και την όψη των φύλλων πλέον έχουν σκουρίνει αρκετά, είναι πολύ ωραία, χάρη και στο σίδηρο που έχουμε ρίξει. Κάτω έχει γίνει ένα πότισμα με 20-20-20 λίπανση, υδρολίπανση, και ελπίζουμε ότι προχωράμε καλά. Ο αέρας λίγο μας ταλαιπωρεί τα φυλαράκια, τα τρυφαρά. Έχουμε λίγα καψίματα εδώ από τον αέρα, αλλά αναπληρώνονται. Πολύ ωραία. Βλέπετε τώρα το κτήμα τι ωραίο που δείχνει. Στο βάθος της σειράς αρχίζει και πρασινίζει ολόκληρο.
Μπορούμε να πάμε λίγο και πιο κάτω στην άλλη σειρά. Και λίγο πιο κάτω. Όλες οι σειρές είναι ωραίες. Βλέπετε εδώ ένα πολύ ωραίο δέντρο με ωραίους ήρεμους πλάγιους κλόνους. Έχουν βάλει και μερικά μανταλάκια εδώ να ηρεμήσουν και οι υπόλοιποι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας χαιρετώ.